να δείτε κάτι πάρα πολύ cool. Αν ναι, περιμένετε να σας δείξω το Dr. Dixon, το οποίο είναι έτοιμος να κάνει το πιο παλαβό του πείραμα. Παρακαλώ όμως να μην το κάνετε πουθενά στο σπίτι μόνοι σας αυτό. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Από το Διαμαντή, γεια σας. Dr. Dixon, το βίντεο σε σένα. Γεια σας, είμαι ο Dr. Dixon και θα κάνουμε μαζί ένα μοναδικό εκρηκτικό πείραμα. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι πρέπει να πάρουμε τα σωστά υλικά. Δηλαδή, να έχουμε πάντοτε μαζί μας Rockstar Energy Drink, εννοείται, αλλά εκτός από αυτό θα χρειαστούμε πρώτον μια μεγάλη πέτρα, δεύτερον επίσης θα χρειαστούμε και ένα παλιό πλυντήριο. Και τώρα που έχουμε τα σωστά υλικά για να προχωρήσουμε στο πείραμά μας, ας το κάνουμε λοιπόν. Και για να έχουμε καλό ερώτημα και καλά αποτελέσματα στα πειράματά μας, να ξέρετε ότι μόνο το Rockstar Energy μπορεί να εγγυηθεί σωστό αποτέλεσμα στα πειράματά σας. Rockstar Energy Drink, αυτό που πίνει και εγκρίνει ο Dixon.